Ο αμυντικός της γερμανικής Wolfsburg είναι κοντά στο κλείσιμο με τον Ολυμπιακό και αρέσει στους φιλάθλους. Μιλήστε οπαδοί του Ολυμπιακού, πώς είστε? Πριν φτάσουμε στο περιεχόμενο του βίντεό μας, σας ζητώ να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε τα καθημερινά νέα. Σε αναζήτηση μιας πιο ανταγωνιστικής ενδεκάδας για τη διοργάνωση, ο Ολυμπιακός ήδη περιμένει και κυνηγά ορισμένους βασικούς παίκτες, κυρίως σε συγκεκριμένους τομείς. Πρόσφατα ο σύλλογος επικοινώνησε με κάποιους παίκτες σε μια προσπάθεια πρόσληψης και φαίνεται ότι αυτή τη φορά βρήκαν τον ιδανικό παίκτη για αυτό. Απολαμβάνετε το περιεχόμενο βίντεο μας, αφήστε λοιπόν το like σας και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Νεαρός αθλητής αλλά με κάποια εμπειρία που έφτασε στον σύλλογο αυτή τη σεζόν αλλά δεν χρησιμοποιείται καλά και με μεγάλο κόστος, βρίσκεται ένα βήμα μακριά από τον Ολυμπιακό. Ο Γάλλος Νίκαλας Κόουτσα θα μπορούσε να φτάσει ανα πάσα στιγμή. Ο αθλητής κέρδισε τη δημοσιότητα παίζοντας για τη Μοντπελιέ και από τότε τραβάει την προσοχή από μεγάλους συλλόγους. Η είδηση κατέληξε να ευχαριστεί τους περισσότερους οπαδούς επειδή ήταν ένας νέος και ικανός αθλητής, αλλά θα ήθελα να ακούσω νέα σας εδώ. Πιστεύεις ότι είναι καλή υπογραφή για τον Ολυμπιακό? Πιστεύετε ότι ο αθλητής θα καταφέρει να κερδίσει την προβολή στον σύλλογο? Αφήστε τις απόψεις σας εδώ στα σχόλια και φροντίστε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις.